Τοποθετήθηκαν όλοι για. Ακούμε. Δεν ακούμε. Η ελληνική πολιτεία δεν ζητά σήμερα εκδίκηση τιμώντας τους Έλληνες του πόντου. Ζητούμε όμως δικαιοσύνη. Ζητούμε το ελάχιστο. Και ο κ. Μητσοτάκης. Να αναγνωριστούμε. Δεσμεύομαι ότι η Νέα Δημοκρατία θα συνεχίσει να πρωταγωνιστεί στον αγώνα για τη διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων. Βέβαια, κύριε Μητσοτάκη, ο Βέμπερ, ο φίλος ο Βέμπερ, είναι κατά της γενοκτονίας. Αλλά και ο ευρωβουλευτής σας δεν τα λέει και πολύ καλά εδώ. Θα πάμε στον τρίτο μύθο. Ότι οι Έλληνες έχουμε υπάρξει θύματα εθνοκαθάρσεων, γενοκτονιών. Έχουμε και έναν πολλαπλασιασμό των γενοκτονιών. Και μια γενοκτολογία και γενοκτολαγνία που δεν την είχαμε. Ξαφνικά εμφανίζεται η ποντιακή γενοκτονία στα τέλη της δεκαετίας του 80. Για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Αποφασίζει το ελληνικό πολιτικό σύστημα και στη συνέχεια η Βουλή των Ελλήνων να αναγάγει τα δραματικά τραγικά γεγονότα των Ελλήνων ποντίων στη Μαύρη Θάλασσα σε γενοκτονία. Ο ποντιακός ελληνισμός δίνει μάχη για την ιστορία του. Και ξέρουμε όλοι ότι πάντα ο κάθε λαός κάνει τη δική του ανάγνωση της ιστορίας. Υπάρχουν όμως γεγονότα, ιστορίες, περιγραφές που δεν επιτρέπουν την αμφισβήτηση αυτών των γεγονότων. Η Τουρκία γιορτάζει τη μέρα αυτή σαν μέρα απελευθέρωσης της Τουρκίας. Για μας είναι μνημόσυνο. Είναι η μέρα μνήμης. Τιμάμε τη μνήμη. 19 Μαΐου του 1914, το 49% των επιχειρήσεων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ανήκαν στους Έλληνες. Στις αρχές του 20ου αιώνα, οι πόντοι είχαν φτάσει τους 700.000. Το 1860, να σκεφτείτε, υπήρχαν 100 σχολεία στον Πόντο και το 1919 υπήρχαν 1.401 σχολεία. Ανάμεσά τους και το φροντιστήριο της Τραπεζούντας, ο Φάρος της Ανατολής, που έχετε πάει και το όνομα ο σύλλογός σας. Με δικό τους πολιτισμό και με διάλεκτο που είναι μίξη αρχαίων και νέων ελληνικών. Η γλώσσα και η θρησκεία διατήρησαν ατόφια την ελληνική ταυτότητα. Το 1908 επικρατούν οι Νεότουρκοι με τον Κεμάλ Ατατούρκ. Υποσχέθηκε μεταρρυθμίσεις, αλλά ο βασικός στόχος του ήταν ο διωγμός των χριστιανικών πληθυσμών και ο εκτουρκισμός των περιοχών αυτών. Φανατισμός, εθνικισμός, μυσαλλοδοξία. Αυτά κάνουν τις μαύρες σελίδες της ιστορίας, γι' αυτό δεν πρέπει να επιτρέπουμε κανέναν. Στην Κεραστούντα κάηκαν 88 χωριά μέσα σε 3 μήνες. Λαιλατήθηκαν περιουσίες, βιάστηκαν και σκοτώθηκαν γυναίκες και κορίτσια, ενώ οι γυρεότεροι και οι ανήμποροι εκτελούνταν επί τόπου. Οι Ελληνοπόντιοι, προσπαθώντας να γλιτώσουν από τη σφοδρότητα των Τούρκων, κατέβηκαν στα βουνά και γίνανε αντάρτες. Μετά τη γενοκτονία των Αρμενίων του 1916, ο Μουσταφά Κεμάλ είχε όλο το περιθώριο να προχωρήσει στη γενοκτονία των Ποντίων, στην ολική εξαφάνιση. 19 Μαΐου του 1919, ο Μουσταφά Κεμάλ, ο σταχτής λύκος, αποβιβάζεται στη Σαμσούντα και με την βοήθεια των Γερμανών, οι οποίοι πίστευαν ότι οι Έλληνες και οι Αρμένοι ήταν εμπόδια στην δική τους οικονομική ανάπτυξη και επικράτηση στην Ανατολή, και με πρόσχημα ότι η Αγγλία και η Γαλλία στηρίζουν τους χριστιανούς, ξεκίνησε η γενοκτονία των Ποντίων. Μέχρι το 1922 και τη μικρασιατική καταστροφή υπολογίζεται ότι πεθάναν πάνω από 200.000 Ελληνοπόντιοι. Μερικοί μελετητές τους υπολογίζουν και στους 350.000. Όσοι γλιτώσαν, κατέβηκαν στην Νότια Ρωσία και στην Ελλάδα. Η γενοκτονία των Ποντίων είναι ένα πραγματικό γεγονός ιστορίας και ως τέτοιο θα πρέπει να αναγνωριστεί. Θέλω επίσης... Το τσαντήρι έχει και αυτά, πάντα. Και θέλω επίσης να θυμίσω ότι σαν σήμερα έφυγε από τη ζωή ένας ωραίος Πόντιος, ο οποίος εμάς τουλάχιστον που κάνουμε τη δουλειά αυτή, τη σάτυρα, μας έδωσε με τη δική του φωνή και το χάρισμα. Εδώ ήταν πολλές φορές καλεσμένος, αγαπημένος των πολλών. Θέλω να ευχαριστήσω το κοινό μου. Δικό μου ήτανε. Δικό σου ήταν πριν έρθω εγώ. Τώρα είναι δικό μου. Εντάξει, αλλά να μην δώσει και εμένα κάτι. Εντάξει. Να σε πω κάτι, νεαρέ. Είσαι πολύ very good boy and I like. Μα το Χριστό σε λέω, μέσα στην καρδιά μου σε έχω.
Κι εγώ σε έχω και σ' αγαπάω και σε θαυμάζω και σε γουστάρω, γιατί πρώτος δίδαξης και πίσω από σένα πολλά μόλι πατάτες. Να το πούμε κι αυτό. Να το πούμε κι αυτό. Στη Λάρισα. Τι γίνεται, παιδιά. Γιατί δεν είμαστε στο Σύνταγμα, ρε. Φοβερή αμεσότητα. Αν είχαμε πάει και θα γίνει χαμός τώρα, κατάλαβες. Και ξαναήρθε μετά ακόμα Τι μια γίνεται, φορά. παιδιά, Ακόμα μια φορά μια μου που είχε έρθει. πουτάνα. Για πάμε στην άλλη φορά. Μας έχουν πλακώσει αριστερά, δεξιά, από πάνω, κάτω. Σουτάνας γίνεται. Για Δεν πάμε. καταλάβεις τι γίνεται με αυτούς, ρε παιδί μου. Βαδίζω και παραμιλώ που είναι λαϊκό άσμα. Ναι, εδώ. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για όποιον στη ζωή μας έκανε και γελάσαμε. Αν Σαντήρη, επανέρχομαι! Δώστε! Και τώρα να μου επιτρέψει μια τελείως ροκ παρέμβαση. Έχω το φίλο μου από την Πτολεμαΐδα, τον Γιωρίκα, τον Δημητριάδη. Μαζί με δύο παλικαράκια θα σας πούμε τον εθνικό ύμνο του Πόντου και θα σας αποχαιρετήσουμε με μεγάλη αγάπη για να συνεχίσετε το καταπληκτικό σας πρόγραμμα. Γιωρίκα, βάλον συμπρίζαν τη λύραν. Είναι φοβαρή. Λοιπόν, έλα, Μαργής, λοιπόν. Θα έρθει κάποιος εδώ για την πρίζα. Εντάξει, το δοξάρι του ψάχνει. Το δοξάρι του ψάχνει. Ξέχασε το δοξάρι, εντάξει, δικαιολογημένο. Το δοξάρι, ξέχασε. Ναι, ήρθε από την Πτολεμαΐδα, 15 ώρες δρόμο, καταλαβαίνεις το. Μετά να πως γίνονταν έξω για τους πόντιους, καταλάβες. Να παίξει η λύρα χωρίς δοξάρι. Δηλαδή εντάξει. Δεν το πιστεύω τώρα. Ξέρεις, το δοξάρι γίνεται από την ουρά που τρίχες αλόγου. Τώρα θα τη φτιάξει. Αν κυνηγήσω τα άλογα τώρα. Στον Ταύρο έχει πολλά. Καταρχήν το έχει φέρει το δοξάρι, το δες. Έχουμε και πόντιο πιανίστα. Βάλε λίγη μουσική γιατί βλέπω το δοξάρι να Θα μην τα παίξει όλα τα πλήκτρα, έτσι. Ναι. Σε όλα τα μηνόγια. Εντάξει, αυτός έχει φύγει. Πάει να βρει το δοξάρι. Γιώργο, δεν την πάθαμε. Μόνο αυτό δεν υπολόγισα να χάσω το δοξάρι. Σαν να πάει άντρας χωρίς το πουλί του, ρε παιδί μου. Αχ, Γιώργο, την Σαν πάθαμε. να πάει στο μπουρδέλο και λέει, ήρθα λέει, αλλά το ξέχασα σπίτι. Σε καλό μας. Λοιπόν, Σε καλό μας αλλά τώρα θα μου το χάσαμε. ναι. Δεν πειράζει, είναι τα... Να βαλάμε τα λέει, πού είναι καλέ. Το ξέρεις χάνετε εύκολα. Το δοξάρι. Το δοξάρι δεν ξέρω να χάνετε. Μην χάσω και αυτό μαζί και το δοξάρι. Αρέσεις παιδιά. Παίξε. Πίασον, έλα. Παίξε με ένα... Το βρήκε. Ξέρεις τι Ας έγινε. μας δώσει μια απάντηση. Δεν μας πειράει καλά. Το βρήκε. Έλα, ρε Γιώργη μου. Έλα, πάμε. Δώσε. Κι ας όλα ξεσπιτούμε. 5 ως 50 έκτισα κι ας όλα ξεσπιτούμε. Πρόσφυγα στη Μασόχουνη δεν θα παλαλούμε. Πάτριδα μαραεύωσε άμμο καταραμένο. Πάτριδα μαραεύωσε άμμο καταραμένο.
Ψάξε να είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα με ξενός. Ψάξε να είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα με ξενός. Έλα Γιώργη! Και σβήψω νερό να πίνω κι εγώ. Για τώρα και σβήψω νερό να πίνω κι εγώ. Έτρεπουμε να ψαλαβώ, τα σύλλογα να βρεχώ. Έτρεπουμε να ψαλαβώ, τα σύλλογα να βρεχώ. Πάτριδα μαραεύωσε, άμμο καταραμένος. Πάτριδα μαραεύωσε, άμμο καταραμένος. Ψάξε να είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα με ξενός. Ψάξε να είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα με ξενός. Αλτσαντήρη, επαναρχόμαστε! Ένα χειροκρότημα για όλους.